Υπάρχουν πράγματα που σε σημαδεύουν στη ζωή. Ένας χωρισμός, η πρώτη σου δουλειά. Ρεβίθια για μεσημεριανό αφού γύρισες από το σχολείο. Ρεβίθια. Ο εφιάλτης των παιδικών μου χρόνων. Και των ελληνικών τώρα, μην λέμε ψέματα. Μου έλεγε η μάνα μου. Έλα βρε παιδάκι μου, είναι νόστιμα. Έλα βρε παιδί μου, είναι θρεπτικά. Ένα πιάτο με βραγμένες πέτρες είναι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά τώρα το βάζουν και σε γλυκά. Ο Μάξιμος ζήτησε ψωμί με μερέντα για απογευματινό. Και αναρωτιόμουν, τι θα έκανε τη μερέντα καλύτερη. Ρεβίθια προφανώς, τι φουντούκια και μαλακίες τώρα. Θα ξεκινήσω φτιάχνοντας τη δική μου μοναδική μερέντα. Η απλή μερέντα είναι πολύ απλή. Ανθυγιεινή, προβλέψιμη. Είναι σαν την αγκαλιά της μάνας όταν έπεσες και χτύπησες το γόνατό σου. Πάντα εκεί για σένα. Εδώ όμως είμαστε ενήλικες. Τέρμα το αγόρι της μαμάς. Γίναμε άντρες, μουστάκι βγάλαμε. Γίναμε άντρες, βρακάκια βάλαμε. Θα ξεκινήσω φτιάχνοντας τη δική μου μοναδική μερέντα. Αυτό δεν είναι μερέντα. Είναι κραυγή για βοήθεια. Αλλά εντάξει, δεν είναι και έγκλημα. Είναι χειρότερο από έγκλημα. Ξύπνα Έλληνα, έφτιαξαν μερέντα από ρεβίθια. Πρέπει να τους καταπολεμήσεις με την οργή σου. Επανάσταση για το έγκλημα κατά της γεύσης. Μετά από τη μερέντα ρεβίθι, τι έχει συνέχεια? Ρεβιθοπαγωτό. Ρεβιθοκοκορέτσι. Ξυπνάτε ρε! Και τι και καλά για να κάνουμε διατροφή. Αυτό δεν είναι διατροφή, είναι ψυχολογικός πόλεμος. Ο καημένος ο Μάξιμος βιώνει οικογενειακή βία. Σε ελάχιστα λεπτά έχω έτοιμη την πιο νόστιμη, γεμάτη θρεπτικά συστατικά πραλίνα ρεβιθιού. Δεν υπάρχει. Δυστυχώς υπάρχει. Επειδή εσύ την έφτιαξες. Και θα προτιμούσα να μην υπήρχε. Και φυσικά θα φτιάξω και το ψωμί ολικής. Για να μην μου ανησυχείτε, αυτό τουλάχιστον δεν έχει ρεβίθια μέσα. Ο Αλέξανδρος ζήτησε πίτσα για βραδινό. Ξεκινάω ρίχνοντας στο μούλτι κόκκινες φακές. Δεν χρειάζεται να δω τίποτα άλλο. Τέρμα, δεν αντέχω πια. Φακές. Κόκκινες φακές. Κόκκινες. Γιατί κανονικές τι είχανε, ξέρω εγώ. Αυτή είναι η πιο λυπηρή ζύμη πίτσας που έχω δει. Ο Αλέξανδρος ξαναζήτησε πίτσα. Και αυτός ο Αλέξανδρος δεν το έμαθε την πρώτη φορά το μάθημά του. Πώς? Έβαλε αρακά στην πίτσα. Εδώ ο Ανανάς είναι αναμφίβολος. Έχει προκαλέσει έντονο παγκόσμιο debate. Αλλά νομίζω πως όλοι μας είμαστε ενωμένοι κατά του αρακά στην πίτσα. Editor εδώ, πείτε μου εάν σας αρέσει πίτσα στον Ανανά ή όχι. Γράψτε μου στα σχόλια. Ψάχνεις για υγιεινό τραγανό σνακ για movie night? Εδώ σου έχω τους πιο τραγανούς γίγαντες στο air fryer. Δεν ξέρω τι περίμενα. Αλλά όχι αυτό. Οτιδήποτε πέρα από αυτό. Θα προτιμούσα τα ρεβίθια. Ρεβίθια! Έτσι θα σκεφτόμουν και εγώ τα ρεβίθια, αν ήταν επιλογή μεταξύ σε αυτά και τους γίγαντες στο air fryer. Ξαναφτιάχνω τα αγαπημένα μας brownies με ρεβίθια. Αγαπημένα μας. Αγαπημένα μας. Το κομμάτι μας. Ποιοι είναι οι εμείς? Τα αγόρια μου ζήτησαν σοκολάτα. Περίμενε. Να μαντέψω. Πρώτο βήμα, ρεβίθια στο μούλτι. Ξεκινάω χτύποντας το μούλτι βρασμένα ρεβίθια. Θα έλεγα ότι νίκησα, αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχουν νικητές. Είναι μια θλιβερή μέρα για όλους μας. Ξεκινάω χτύποντας το μούλτι βρασμένα ρεβίθια. Σε ένα μπολ έχω λιώσει κουβερτούρα, έχω προσθέσει κακάο, βανίλια, μέλι και αλάτι και έχω ανακατέψει καλά. Είχε ήδη σοκολάτα, πήρε την κουβερτούρα, την έλειωσε, έβαλε κακάο μέσα που έχει ήδη η κουβερτούρα. Έβαλε μέλι, εντάξει, να πω να τη γλυκάνει. Αλάτι, έτσι για το γαμότο. Τα ρεβίθια δεν χρειαζόντουσαν. Είναι γεμάτη πρωτεΐνη. Γεύσου την πρωτεΐνη! Ο Μάξιμος ζήτησε Kinder Bueno. Όχι, μετά από όλα αυτά, συγγνώμη, δεν θα το αντέξει η καρδιά μου. Μου κάνει πάντως εντύπωση που συνεχίζουν και ζητάνε πράγματα. Εγώ σε αυτό το σημείο θα είχα κάνει μήνυση για κακοποίηση. Αλλά ας μην είμαστε απλά haters. Πάμε στην κουζίνα να ανακαλύψουμε μαζί εάν ίσως η γυναίκα είχε δίκιο. Μπορεί να βρει και το θησαυρό της Ατλαντίδας και εμείς την κοροϊδεύουμε. Ίσως να είναι νόστιμο. Ίσως απλά δεν καταλαβαίνουμε εμείς την ευφυΐα της.
Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Παιδιά. Κάτληψη 1. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε στην πάρα πολύ ωραία χορηγούμενη κουζίνα ενός φίλου μου. Γιατί εγώ δεν έχω μίξερ. Αυτό πώς γίνεται. Λοιπόν, ανοίγουμε τη ζυγαριά μας και θα μας πει ο πάρα πολύ ωραίος φίλος μου. Θα φανεί στο βίντεο, ρε μαλάκα. Χαίστηκα. Ωραία, εντάξει. Αφού δεν έχει πρόβλημα. Θα μας πει τη συνταγή. 250 γραμμάρια 250 γραμμάρια ρεβίθια, λοιπόν. Λέει συγκεκριμένα από κονσέρβα όμως, δεν πίστευα να Δεν πειράξει. πειράζει, νομίζω δεν θα πειράξει εάν δεν είναι από κονσέρβα. Πρέπει να κάνουμε τη συνταγή. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι, κατάλαβες. Ναι, δίκαιο χέσιμο. Υπενθυμίζω ένα μπάνιο. Εντάξει. Κάτσε, περίμενε, μου πέσαν 255 γραμμάρια. Τι θα τα κάνω εγώ το υπόλοιπο ρεβίθια, μαλάκα. Εντάξει, τόσα ρεβίθια μείνανε. Δεν έχω τα Μπορείς να τα φας. Να τα φας εσύ. Βάλαμε τα 250 γραμμάρια ρεβίθια. 125 γραμμάρια φυσικό βούτυρο. 125 γραμμάρια φυσικό βούτυρο. Θα ήθελα ένα που έχει κουταλάκι. Το πάτο σου. Στον πάτο μου. Εκεί. Εκεί. Μαλάκα, είναι. Θα βγει αρκετή. Μαλάκα θα χεστούμε. Τι θα την κάνουμε μετά. Θες να σου πω. Κοίτα, σαν σκατά θα μοιάζει ούτως ή άλλως, οπότε να τη βάλουμε στον κόλλο μας. Γιατί συμφώνεις, αλλά διαθέσω το σπίτι μου για αυτή τη μαλακία. 125 δεν είπαμε. Ναι. Έχουμε 140. Θα βγάλω λίγο. 35 γραμμάρια κακάο σε σκόνη. Σε σκόνη. Πόσα γραμμάρια? 35. 35. Μην βάλεις 49. Θα βάλω 40. 69 όμως. Λοιπόν, 35. Πόσο σιρόπι σφενδάμου. Λοιπόν, στη συνταγή λέει σιρόπι σφενδάμου. Αλλά αυτή στο βίντεο έβαλε σιρόπι αγάβης. Οπότε θα βάλουμε σιρόπι αγάβης γιατί... Μαλάκα, νόμιζα ότι ήταν μέλι αυτό. Σε τέτοιο τριγωνικό μπουκάλι. Έχω δει μέλι σε τριγωνικό μπουκάλι. Ωραία, 107. Περίμενε, γιατί έχει κάτι περίεργα πράγματα εδώ πέρα. Κάπως Sealed for your protection. Ρε, For my... Τι έχει το σιρόπι αγάπης και πρέπει να είναι sealed for my protection. μπορεί να κάνετε παιδιά. Πόσο? 107, ακριβώς. 107. Ναι. What the fuck? Οκ. Λοιπόν, τι άλλο. 60 ml φυτικό ρόφημα λέει εδώ πέρα. Δεν έχουμε γάλα. Λέει γάλα αν δεν νηστεύετε. Εμείς δεν νηστεύουμε. Τόσο καιρό την παρεξηγήσαμε την τύψα και απλά έφτιαχνε νηστίσιμα. Όχι, δεν νομίζω. Νομίζω ότι είναι vegan φάση. 60 ml. Ναι. Ωραία, η ζυγαριά μου μετράει και ml γάλατος. Έτσι, λοιπόν, αυτά. Και αλάτι. Και μισό κουτάλι του γλυκού Μισό αλάτι. κουτάλι του γλυκού αλάτι. Πώς είναι κουτάλι του γλυκού? Στον πάτο μου πάλι. Έγκλημα που έχεις τα μικρά κουτάλια μαζί με τα μεγάλα. Δεν έχω άλλο αγόρα ρε μαλάκα, μην τα κάνω. Τέλεια! Πάμε να το αλέσουμε. Να το αλλάξουμε τα φώτα. Θα αλλάξω εσένα τα φώτα. Άλλαξε μου τα φώτα. Λε. Λοιπόν, τώρα τι κάνω, γιατί είναι πολύ υπερσύγχρονο μηχάνημα. Λοιπόν, πατάς στην οθόνη αυτό που λέει εκεί πέρα 0. Όχι το, ναι, όχι τα 4 μηδενικά, αυτό ναι. Και γυρνάς το στρογγυλό το κουμπί σε μία ταχύτητα για να μπορέσει να τα χτυπήσει. Εγώ προτείνω να το βάλεις στο 6. Στη μέση. Ναι. Όχι. Δεν το κάνω εγώ. Πώς το... Φέρε να το κάνω εγώ. Μαλάκα μυρίζει χάλια. Αλήθεια. Εμένα καλά μου μύρισε. Μαλάκα εσύ έχεις πρόβλημα. Να δούμε που βρίσκεται. Εμείς θέλεις να σου πω θα βρισκόμαστε εμείς άμα το φάμε αυτό. Σε λίγο. Έγινε. Σου μέσα καλά, οκ.
Κάτσε. Δεν ξέρω, μαλάκα μπορεί να μ' αρέσει εμένα. Εσύ, μαλάκα, έχεις πρόβλημα. Αν τα φαινόμαθα. Ξέρεις τι, μυρίζει σαν αυτοσχέδιο μείγμα μπράουνι που θα έφτιαχνα εγώ. Όντως. Ξέρω εγώ. Γιατί αυτή η μυρωδιά είναι surprisingly ηλικία. Και τώρα έχω αμφιβολίες για την γεύση. Θέλω να δεις το πρόσωπο του Έαντα. Ωραία, θέλω να δείξουμε 0 reaction μέχρι να δοκιμάσει και ο Έαντας. Οκ. Γιατί δεν θέλω να τον πριδάσουμε. Θα προσπαθήσω. Μπορεί να είναι τόσο χάλια. Όχι, δεν του άρεσε. Έτσι είναι η φάτσα μου. Με γελάς εσύ. Σειρά σου. Οκ, it's interesting. Σειρά σου. Λίγο underwhelming. Πίστευα ότι θα ήταν απέσιο. Ξέρεις τι του λείπει. Το σκόρδο. Γιατί σκόρδο ρε μαλάκα σήμερα, εσύ χειρότερος από την Άννα. Έβαζε ένα, όχι σκελίδα, ένα ολόκληρο σκόρδο μέσα. Να σου Με πω το τι. φλου, με τη φλούδα. Λοιπόν, είχα φτιάξει κάτι brownies κάποια στιγμή. Με σκόρδο. Το μείγμα μύριζε ακριβώς έτσι. Και όταν τα έψησα, είχαν όχι μόνο την ίδια γεύση, την ίδια υφή. Τα πέσια, έτσι, τα πέταξα. Λοιπόν. Θα το μοιραστούμε, είμαι πολύ γενναιόδωρος. Τέλεια. Δεν έχω αποφασίσει άμα το σώζει ή όχι. Πάλι λίγο ακόμα να αποφασίσεις. Κάτσε ρε μαλάκα. Εγώ έχω να πω πάντως ότι θα ξόδευα 7 ευρώ για να αγοράσω μια γάμπα νουτέλα. Μπα, η μερέντα είναι καλύτερη. Προτιμότερο. Η μερέντα πολύ καλύτερη. Ναι, αλλά η νουτέλα Έαντα χρησιμοποιεί φουντούκια από την Τουρκία. Αν θέλει να προδότη του έθνος, δεν τρέπεσε. Ξύπνα Έλληνα! Ξύπνα Έλληνα! Τόσο πολύ σ' άρεσε ρε μαλάκα. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Πρέπει να αποφασίσω. Ρε, σαν υφή δεν είναι άσχημο. Αλλά σαν γεύση είναι τίποτα, δεν είναι νάδα. Μαλάκα του Αυτό. λείπει ζάχαρη. Δεν γίνεται χωρίς ζάχαρη. Να βάλουμε ζάχαρο να το δοκιμάσουμε. Μ' αρέσει. Το αποφάσισα, μ' αρέσει. Όχι τρελά. Έχω γλυκόζι, άμα βάζουμε γλυκόζι αντί για ζάχαρο. Δεν χρειάζεται, έχω γιατί στο σώμα. Παιδιά, σε περίπτωση που δεν το ξέρω, το έχω διαβίδει. Πήρα και βάζω για να το βάλω μέσα. Θες και εσύ λίγο. Τι να το κάνω. Θα προτιμούσα να ήταν απέσιο. Ναι, όντως. Ναι. Εγώ. Ήταν Αυτό- λίγο ήταν πολύ underwhelming. Ήμουν σε φάση, οκ, δεν ήταν τίποτα. Άρα να αγοράσουμε ζυμάρι και αρακά, να φτιάξουμε την πίτσα με τον αρακά, γιατί αυτό δεν μπορεί να μην είναι απέσιο. Να αγοράσουμε ζυμάρι ή να αγοράσουμε αλεύρι. Όχι, παιδιά, το ζυμάρι το έφτιαξε. Πρέπει να το φτιάξουμε. Ναι, έχω 2 κιλά Θα αλεύρι. φτιάξουμε. Όχι. Σε παρακαλώ, από κόκκινες φακές θα το φτιάξουμε. Άμα διαφορετικό background τώρα, τι να κάνουμε, γιατί η Chelsea αποφάσισε ότι θέλει να κάνει φωλιά. Εν τέλει, προσωπικά δεν μπορώ να πω ότι ήταν κακό, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ήταν και καλό. Ήταν όμως κάτι. Δεν ξέρω τι. Εν τέλει, είτε το θέλεις δυστύσιμο, είτε θέλεις υγιεινή διατροφή, καλύτερα να πάρεις ένα ταχίνι με κακάο. Είναι μακράν καλύτερο και πολύ περισσότερο σαν μερέντα. Πάνε μερικές μέρες από τότε που φτιάξαμε την πραλίνα ρεβιθιού. Συνεχίζω να την τρώω. Περισσότερο γιατί δεν έχω κάποια καλύτερη επιλογή για γλυκό στο σπίτι. Την πρώτη φορά, την πρώτη μέρα που φάγαμε την πραλίνα ρεβιθιού, μου κάτσε στο στομάχι. Πλέον νομίζω ότι το έχει συνηθίσει ο οργανισμός μου. Πραγματικά αν είχα κάποια καλύτερη επιλογή δεν θα το έτρωγα. Αλλά υποθέτω ότι αυτό είναι σκυλίσιο εκ μέρους μου. Αυτό ήταν το review. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αντίο. Μπρα, άλλαξαν τα φώτα. Πάτσα το Πάτσα το κουμπιτεράκι, παλάει στα φώτα και άλλαξε το φως, μαλάκα.
Εντάξει, έκανες φωλιά, βολεύτηκες.